Γενεαλογικός κατάλογος του Ιησού Χριστού που προερχόταν από τον Δαβίδ, απόγονο του Αβραάμ. Ο Αβραάμ εγέννησε τον Ισαάκ, ο Ισαάκ εγέννησε τον Ιακώβ, ο Ιακώβ εγέννησε τον Ιούδα και τους αδελφούς του, ο Ιούδας εγέννησε τον Φαρές και τον Ζαρά με τη Θάμαρ, ο Φαρές εγέννησε τον Εσρόμ και ο Εσρόμ τον Αράμ, ο Αράμ εγέννησε τον Αμιναδάβ, ο Αμιναδάβ τον Ναασόν και ο Ναασόν τον Σαλμών. Ο Σαλμών εγέννησε τον Βόος με τη Ραχάβ, ο Βόος εγέννησε τον Οβίδ με τη Ρούθ, ο Οβίδ εγέννησε τον Ιεσέ και ο Ιεσέ εγέννησε τον Δαβίδ τον βασιλιά. Ο βασιλιάς Δαβίδ εγέννησε τον Σολομώντα με τη γυναίκα του Ουρία. Ο Σολομών εγέννησε τον Ροβοάμ, ο Ροβοάμ τον Αβιά, ο Αβιά τον Ασά. Ο Ασά εγέννησε τον Ιωσαφάτ, ο Ιωσαφάτ τον Ιωράμ, ο Ιωράμ τον Οζία, ο Οζίας εγέννησε τον Ιωάθαμ, ο Ιωάθαμ τον Άχαζ, ο Άχαζ τον Εζεκία. Ο Εζεκίας εγέννησε τον Μανασί, ο Μανασής τον Αμών, ο Αμών τον Ιωσία. Ο Ιωσίας εγέννησε τον Ιεχονία και τους αδερφούς του την εποχή της αιχμαλωσίας στη Βαβυλώνα. Μετά την αιχμαλωσία στη Βαβυλώνα, ο Ιεχονίας εγέννησε τον Σαλαθιήλ και ο Σαλαθιήλ τον Ζωροβάβελ. Ο Ζωροβάβελ εγέννησε τον Αβιούδ, ο Αβιούδ τον Ελιακήμ, ο Ελιακήμ τον Αζόρ. Ο Αζόρ εγέννησε τον Σαδόκ, ο Σαδόκ τον Αχίμ και ο Αχίμ τον Ελιούδ. Ο Ελιούδ εγέννησε τον Ελεάζαρ, ο Ελεάζαρ τον Ματθάν, ο Ματθάν τον Ιακώβ και ο Ιακώβ εγέννησε τον Ιωσήφ τον άντρα της Μαρίας. Από τη Μαρία γεννήθηκε ο Ιησούς, ο λεγόμενος Χριστός. Από τον Αβραάμ ως τον Δαβίδ μεσολαβούν 14 γενιές. Το ίδιο και από τον Δαβίδ ως την αιχμαλωσία στη Βαβυλώνα, καθώς και από την αιχμαλωσία στη Βαβυλώνα ως τον Χριστό. Η γέννηση του Ιησού Χριστού έγινε ως εξής. Η μητέρα του, η Μαρία, αραβωνιάστηκε με τον Ιωσήφ. Προτού όμως ενευρεθούν, έμεινε έγκυος με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Ο μνηστήρας της, ο Ιωσήφ, επειδή ήταν ευσεβής και δεν ήθελε να την διαπομπεύσει, αποφάσισε να διαλύσει τον αραβώνα χωρίς επίσημη διαδικασία. Όταν όμως κατέληξε σε αυτή τη σκέψη, του εμφανίστηκε στον ύπνο του ένας άγγελος σταλμένος από το Θεό και του είπε: «Ιωσήφ, απόγονε του Δαβίδ, μη διστάσεις να πάρεις στο σπίτι σου τη Μαριάμ τη γυναίκα σου, γιατί το παιδί που περιμένει προέρχεται από το Άγιο Πνεύμα. Θα γεννήσει γιο και θα του δώσουν το όνομα Ιησούς, γιατί αυτός θα σώσει το λαό του από τις αμαρτίες τους». Με όλα αυτά που έγιναν εκπληρώθηκε ο λόγος του Κυρίου που είχε πει ο προφήτης: «Η Παρθένος θα μείνει έγκυος και θα γεννήσει γιο και θα του δώσεις το όνομα Εμμανουήλ, που σημαίνει ο Θεός είναι μαζί μας». Όταν ξύπνησε ο Ιωσήφ, έκανε όπως τον πρόσταξε ο άγγελος του Κυρίου και πήρε στο σπίτι του τη Μαρία τη γυναίκα του, και δεν είχε συζυγικές σχέσεις μαζί της, ως ότου γέννησε το γιο της, τον πρωτότοκο, και του έδωσε το όνομα Ιησούς. Χριστός, γεννάτε, δοξάσατε, Χριστός εξ ουρανών απαντήσατε. Χριστός, επί γης υψώθητε, άσατε το Κύριο πάσα η γη και εν ευφροσύνη ανυμνήσατε λαοί, ότι δε δόξα